Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube, εδώ Marino 6009 χωρίς τον Captain Crafton και σήμερα θα σας δείξουμε τι πρέπει να κάνετε για να φτιάξετε μια παγίδα λάβας. Όπως βλέπετε θα χρειαστείτε ένα bucket σε περίπτωση με τη λάβα, redstone, leather, sticky piston και glass γυαλί ή αλλιώς τι άλλο μπλοκ για να τραβάει το sticky piston. Ναι. Πρώτα πρέπει να κόψετε εδώ 3 blocks κάθετα και 4 οριζόντια. Το σκάβετε. Το σκάβετε όσο θέλετε, όσο πιο βαθύ το κάνετε τόσο πιο δύσκολα θα βγουν οι άλλοι. Ωραία, μετά καταστρέφετε αυτό εδώ, βάζετε βάζετε το piston εδώ, εδώ και εδώ και από την άλλη. Ωραία, μετά σας βγαίνει αυτό το πράγμα. Αυτό εδώ βάζετε leather, να δείτε πού ακριβώς είναι. Οπότε βάζετε σε όλα εδώ, έτσι. Ωραία. Και θα βγει αυτό. Θα το παίρνει. Και εδώ το ίδιο. Ωραία. Μετά από αυτό βάζετε τη λάβα μέσα. Ωραία. Μάτινα. Και τώρα θα φτιάξουμε για το redstone. Λοιπόν, βάζουμε ανάλογα που θέλετε να το βάλετε. Εγώ θα το βάλω εδώ. Θα πάρετε το redstone και θα το συνομιλήσετε έτσι. Δείτε. Όχι, δεν θα βγει έτσι. Έτσι. Και το άλλο. Ορίστε. Αυτή είναι η παγίδα λάβας. Για να δείτε πώς πιάνει, θα σπονάρω... τι να σπονάρω... Θα σπονάρω... Ναι, θα σπονάρω έναν Enderman. Πού έφυγε, τέλος πάντων. Το γουρούνι. Θα βάλουμε το γουρούνι. Να δείτε τι πετυχαίνει. Τέλος πάντων. Θα βάλετε εμένα να δείτε πώς πετυχαίνει. Και αυτό ήταν να σας δείξω σήμερα
Την άλλη φορά θα σας δείξω άλλα. Κάντε ένα like, subscribe, κάντε κάτι τέλος πάντων. Ένα like πάντως θέλουμε. Και κοιτάξτε πώς φαίνεται. Αυτό ήταν, κυρίες και κύριοι, εδώ πέρα στο Minecraft, πώς να φτιάξεις παγίδα λάβα. Αντίο.